Βρίσκομαι λιμάνι Πειραιά, η ώρα 10. Έχει σκάσει μύτη Fiat Punto T-Jet 182 άλογα και τον περιμένουμε. Κώστας το όνομά του, βελτίωση η δουλειά του. Πούστε ρε Κώστα! Πούστε ρε κοπέλια! Ήρθατε, τα καταφέρατε, εντάξει. Το ταξίδι. Αν δεν κοιμηθήκατε κομπλέ. Ωραία. Πάμε να κάνουμε τίποτα. Πάμε να κάνουμε καμιά δουλειά. Πάμε και πείτε μέσα. Για άλλη μια φορά βρίσκομαι στον Πειραιά. Αυτή τη φορά ανοργάνωτος, γιατί δεν έχω φέρει τα γυαλιά λίγο μαζί μου. Ο φωτογράφος μας έχει βγάλει μες στον ήλιο. Λέει θα μαυρίσουμε. Λοιπόν, Κώστας, άστε μου τα γέλια. Έχουμε Punto T-Jet εδώ, από Άγιο Νικόλα, σωστά τα λέω. Και Fiat Punto T-Jet 1400 16 βάλβιδο, από 120 όρογα 182. Ωραία. Για πες μας, τι έχει συμβεί για να βγάλει αυτά τα λόγια στο αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο είχα μια τουρμπίνα στο μαγαζί, την οποία αποφάσισα να τη βάλω πάνω, ήταν από Punto T-Jet V7. Αποφάσισε κάποιος να τη βγάλει πάνω από το άλλο κουντάκι, το παλιό, και λες εσύ... Είχε βγει την είχα στην καβάτσα, οπότε θα τη βάλουμε, να δούμε τι γίνεται. Έτσι για αρχή. Ναι. Να δούμε που φτάνει. Έχουμε φτιάξει πλακάκια χειροποίητα, έχει τοποθετηθεί η τουρμπίνα στην παλιά πολλαπλή, στις πατούρες της παλιάς πολλαπλής. Πήραμε ένα καταλήτη από ένα 20 βάλβιδο Volkswagen, τον κόψαμε, τον τροποποιήσαμε, τον κάναμε downpipe. Έχει μπει ο καταλήτης στην ίδια θέση που ήταν και εργοστασιακό το T-Jet. Δεν έχει κατέβει από κάτω ή πιθανό άλλο, γιατί θέλαμε να μπούμε στη διαδικασία. Αισθητήρες λάμδα και ναι, τα πάντα είναι εργοστασιακά. Βασικά το αυτοκίνητο δεν θέλαμε να χάσει τη φιλοσοφία του κατασκευαστή, να είναι αξιόπιστο, αθόρυβο. Να πήγε να βγάζει κάρτες καυσαερίου, να περνάει τα κταίο του. Ακριβώς. Θέλαμε να κάνουμε μια δουλίτσα, ναι, family της Abarth PC. Βγήκε ένα καλό αποτέλεσμα, βγήκαν 182,5 άλογα, τελειωμένη βέβαια η τουρμπίνα, δεν πάει άλλο. Σε τι πίεση? Κάνει ένα 1,5 overboost κάνει και την κρατάει 1,3-1,2 σταθερή. Ωραία. Αλλά το καλό στο αμάξι είναι ότι έχει βγάλει πάρα πολύ ροπή, έχει 31 κιλά ροπή. Μάλιστα, ωραία. Πολλά κιλά. Ναι. Και πιστεύω ότι πρέπει να δούμε κανένα άνοιγμα γιατί κάνει ωραίο ήχο. Ναι, σκάει. Για δώσ' του μία. Γαυγίζουνε τα σκυλιά στα άλογα. Ίσως.